Βλέποντας τις τελευταίες εξελίξεις στα ελληνοτουρκικά και έχοντας όλοι μας μάθει πως η Τουρκία θέτει ιδιαίτερα έντονα τελευταία το ζήτημα της αποστρατικοποίησης των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου, αποφάσισα το θέμα αυτού του βίντεο να αφορά αυτό το ζήτημα. Και επειδή ο καλύτερος τρόπος να απαντούμε σε οποιαδήποτε πρόκληση δεν είναι άλλος από τα σωστά δομημένα επιχειρήματα, θα προσπαθήσουμε να δούμε το θέμα αντικειμενικά, εξετάζοντας τους ισχυρισμούς της κάθε πλευράς με βάση τις διεθνείς συνθήκες και τους κανόνες του διεθνούς δικαίου. Αφήνουμε λοιπόν στην άκρη τυχόν συναισθηματισμούς και προχωράμε αμέσως στο θέμα. Η ιστορική αφετηρία αυτής της διαμάχης και των τουρκικών ισχυρισμών είναι φυσικά η περίοδος κατά την οποία υπογράφηκε η Συνθήκη της Λοζάνης το 1923, με την οποία καθορίστηκαν ουσιαστικά τα όρια της σύγχρονης Τουρκίας και ορισμένα από τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου πέρασαν στην κυριαρχία της Ελλάδας. Η Τουρκία αρχικά επικαλείται το άρθρο 12 της Συνθήκης της Λοζάνης, με το οποίο κυρώθηκε η απόφαση των μεγάλων δυνάμεων στην πρεσβευτική διάσκεψη του Λονδίνου το 1914. Με την απόφαση αυτή παραχωρήθηκαν στην Ελλάδα όλα τα νησιά που κατήχε με το τέλος των Βαλκανικών πολέμων. Εξαιρέθηκαν της παραχώρησης τα νησιά Ήμβρος, Τένεδος, Λαγούσες Νήσι και Καστελόριζο, που επιστράφηκαν στην Τουρκία, ενώ τα υπόλοιπα Δωδεκάνησα πλην του Καστελόριζου παρέμειναν στην κατοχή της Ιταλίας. Για να στηρίξει τώρα το αίτημα για αποστρατικοποίηση, συνδέει το άρθρο 12 της Συνθήκης με το άρθρο 13 που περιγράφει τους όρους υπό τους οποίους η Ελλάδα λαμβάνει την κυριαρχία αυτών των νησιών. Πάμε λοιπόν να δούμε το κείμενο στα δύο αυτά άρθρα για να κατανοήσουμε τους ισχυρισμούς. Το άρθρο 12 αναφέρει χαρακτηριστικά τα εξής. Η ληφθήσα απόφαση της 13ης Φεβρουαρίου του 1914 στην συνδιάσκεψη του Λονδίνου, σε εκτέλεση του άρθρου 5 της Συνθήκης του Λονδίνου της 17 έως 30 Μαΐου 1913 και του άρθρου 15 της Συνθήκης των Αθηνών της 1ης έως 14ης Νοεμβρίου 1913, η οποία κοινοποιήθηκε στην ελληνική κυβέρνηση στις 13 Φεβρουαρίου 1914 και αφορά την κυριαρχία της Ελλάδας επί των νησιών της Ανατολικής Μεσογείου εκτός της Ήμβρου, της Τενέδου και των Λαγουσών νήσων, συγκεκριμένα των νησιών Λίμνου, Σαμοθράκης, Μυτιλήνης, Χίου, Σάμου και Ικαρίας, επικυρώνεται. Η επικύρωση ισχύει υπό την επιφύλαξη της παρούσας συνθήκης για όσα αναφέρονται σχετικά με τα νησιά που διατελούν υπό την κυριαρχία της Ιταλίας και αναφέρονται στο άρθρο 15. Εκτός εάν υπάρχει αντίθετη διάταξη στην παρούσα συνθήκη, τα νησιά που βρίσκονται σε μικρότερη απόσταση από 3 μίλια από την ασιατική ακτή παραμένουν υπό τουρκική κυριαρχία. Σε αυτό το άρθρο γίνεται λιτά και περιεκτικά ξεκάθαρη η κυριαρχία της Ελλάδας επί των συγκεκριμένων νησιών. Πάμε τώρα να δούμε το άρθρο 13, το οποίο προσπαθεί η Τουρκία να συνδέσει. Αναφέρει: προς εξασφάλιση της ειρήνης, η ελληνική κυβέρνηση υποχρεούται να τηρεί στα νησιά Μυτιλήνη, Χίο, Σάμο και Ικαρία τα ακόλουθα μέτρα. Πρώτο, τα παραπάνω νησιά δεν θα χρησιμοποιηθούν για εγκατάσταση ναυτικής βάσης ή για ανέγερση οποιοδήποτε οχυρωματικού έργου. Δεύτερον, θα απαγορεύεται στην ελληνική πολεμική αεροπορία να υπερίπταται του εδάφους της ακτής της Ανατολίας. Και αντίστοιχα, η Οθωμανική κυβέρνηση θα απαγορεύσει στη δική της πολεμική αεροπορία να υπερίπταται αυτών των νησιών. Και τρίτον, οι ελληνικές στρατιωτικές δυνάμεις σε αυτά τα νησιά θα περιοριστούν στον αριθμό όσων υπηρετούν τη στρατιωτική τους θητεία και οι οποίοι θα μπορούν να εκπαιδεύονται εκεί. Επιπλέον, η δύναμη χωροφυλακής και αστυνομίας θα είναι ανάλογη με εκείνη που υπάρχει στο υπόλοιπο ελληνικό έδαφος. Από το άρθρο 13 γίνεται ξεκάθαρο λοιπόν πως τα συγκεκριμένα νησιά τελούν υποκαθεστώς μερικής αποστρατικοποίησης. Η Ελλάδα ισχυρίζεται πως το άρθρο 12 αφορά μόνο σε ζητήματα κυριαρχίας και πως το άρθρο 13 ορίζει το καθεστώς της αποστρατικοποίησης με σκοπό την επίτευξη ειρήνης στην περιοχή. Υποστηρίζει δηλαδή πως τα δύο άρθρα δεν συνδέονται και τυχόν παραβίαση του άρθρου 13 δεν σημαίνει επίσης παραβίαση του άρθρου 12. Το ποιος έχει δίκιο σε αυτή την αντιπαράθεση είναι πολύ εύκολο να εξακριβωθεί. Ας θυμηθούμε ξανά την πρώτη φράση του άρθρου 13. Προς εξασφάλιση της ειρήνης η Ελλάδα υποχρεούται. Ναι, η Ελλάδα υποχρεούται και πρέπει να έχει κυρώσεις για τυχόν παραβιάσεις αυτού του άρθρου, αλλά το άρθρο αυτό δεν αναφέρεται ως προϋπόθεση για την ισχύ του προηγούμενου. Πάμε τώρα να δούμε τα νησιά Σαμοθράκη και Λίμνο. Τα νησιά αυτά, σύμφωνα με τα άρθρα 4 και 6, τα οποία δεν θα αναφέρω τώρα για λόγους συντομίας, υπάγονται σε καθεστώς πλήρους αποστρατικοποίησης, όπως ακριβώς η Ήμβρος, η Τένεδος και οι Λαγούσες νήσι, επειδή συνδέονται με την ασφάλεια των στενών του Ελισπόντου.
Επομένως, στα δύο αυτά νησιά δεν θα έπρεπε να υπάρχει ούτε ένας Έλληνας στρατιώτης σύμφωνα με τη συνθήκη της Λοζάνης. Εδώ όμως υπάρχει μια μεγάλη διαφορά. Η συνθήκη της Λοζάνης, σε ό,τι αφορά στο καθεστώς των στενών, αντικαταστάθηκε ρητά από τη συνθήκη του Μοντρέ του 1936, με την οποία παραχωρήθηκε ο έλεγχος των στενών στην Τουρκία και επετράπη ο επανεξοπλισμός τους. Η Τουρκία σήμερα όμως ισχυρίζεται πως η συνθήκη του Μοντρέ δεν αφορά τη Λίμνο και τη Σαμονθράκη. Ωστόσο, κατά την κύρωσή της στην τουρκική εθνοσυνέλευση, ο τότε Υπουργός Εξωτερικών Ρουστού Αράς δήλωσε με σαφήνεια ακριβώς το αντίθετο. Είπε χαρακτηριστικά, απευθυνόμενος προς την τουρκική εθνοσυνέλευση, ότι οι διατάξεις που αφορούν τις νήσους Λίμνο και Σαμοθράκη, οι οποίες ανήκουν στη γειτονική μας και φιλική χώρα Ελλάδα και είχαν αποστρατικοποιηθεί κατ' εφαρμογή της Σύμβασης της Λοζάνης του 1923, επίσης καταργήθηκαν με τη νέα σύμβαση του Μοντρέ και αυτό μας ευχαριστεί ιδιαίτερα. Και τώρα πάμε να δούμε το καθεστώς που υπάρχει σχετικά με τα νησιά των Δωδεκανήσων. Για τα Δωδεκάνησα προβλέπεται πράγματι με τη συνθήκη των Παρισίων, με την οποία παραχωρήθηκαν στην Ελλάδα στο άρθρο 14 η πλήρης αποστρατικοποίηση. Η Τουρκία όμως δεν ήταν συμβαλόμενο μέρος της συνθήκης αυτής και επομένως τα όσα προκύπτουν είναι κατά τη νομική ορολογία ζήτημα που αφορά άλλον. Επιπλέον, σύμφωνα με το άρθρο 34 της Συνθήκης της Βιέννης για το δίκαιο των συνθήκων, μια συνθήκη δεν δημιουργεί υποχρεώσεις ή δικαιώματα για τρίτες χώρες. Η Ελλάδα ωστόσο αποδέχεται τις υποχρεώσεις της από τις συνθήκες της Λοζάνης και των Παρισίων και μάλιστα παραδέχεται πως από το 1974 ξεκίνησε την στρατικοποίηση των νησιών. Όπως όμως αναφέρει, το κάνει επικαλούμενη το δικαίωμα της νόμιμης άμυνας, σύμφωνα με το άρθρο 51 του χάρτη του ΟΗΕ, επειδή η Τουρκία έχει επιδείξει επιθετική διάθεση. Και τρανή απόδειξη της επιθετικής διάθεσης της Τουρκίας είναι φυσικά η εισβολή στην Κύπρο που κανείς δεν μπορεί να παραβλέψει. Παρ' όλα αυτά, η Τουρκία ισχυρίζεται ότι το δικαίωμα της νόμιμης άμυνας δημιουργείται από τη στιγμή που η χώρα η ίδια δεχθεί επίθεση. Ως εκ τούτου, επιμένει πως είναι παράνομη η στρατικοποίηση των νησιών πριν συμβεί αυτό. Η Ελλάδα έναντι αυτού του ισχυρισμού χρησιμοποιεί το επιχείρημα για το δικαίωμα της προληπτικής άμυνας όταν η επίθεση είναι επικείμενη. Λέει δηλαδή πως επειδή η απόσταση των νησιών από την υπηρετική χώρα είναι πολύ μεγάλη, ενώ από την αντίπαλη χώρα είναι πολύ μικρή, η μεταφορά στρατευμάτων αφού εκδηλωθεί η επικείμενη επίθεση δεν θα έχει κανένα νόημα. Και τώρα όμως προκύπτει νομικά το ζήτημα γιατί η τουρκική επίθεση θεωρείται επικείμενη. Η απάντηση σε αυτό είναι πολύ απλή, διότι η Τουρκία απειλεί ευθέως τη χώρα μας με πόλεμο. Διατηρεί από το 1974 την 4η στρατιά στη Σμύρνη με κατάλληλες δυνάμεις για αποβατικές επιχειρήσεις και διεξάγει μονίμως ασκήσεις στο Αιγαίο με σενάρια κατάληψης νήσου. Επιπλέον, επίσημα μέχρι και σήμερα βρίσκεται σε ισχύ το casus belli, δηλαδή η αφορμή πολέμου όπως ονομάζεται στη διπλωματική ορολογία, εάν η Ελλάδα ασκήσει τα νόμιμα δικαιώματά της που προκύπτουν από διεθνείς συμβάσεις. Και τέλος, η Ελλάδα αναφέρει για να στηρίξει το επιχείρημά της πως η στρατικοποίηση γίνεται για αμυντικούς σκοπούς, ότι ουδέποτε μετά τις συνθήκες Λοζάνης και Παρισίων απείλησε την τουρκική κυριαρχία είτε με στρατιωτικά μέσα είτε αμφισβητώντας τα σύνορα του γειτονικού της κράτους. Όλοι αυτοί οι ισχυρισμοί, όπως προκύπτει μελετώντας τα επιχειρήματα της κάθε πλευράς, μπορούν με σχετική ευκολία να οδηγήσουν σε εκείνον που έχει το δίκιο με το μέρος του. Και αυτή η μελέτη φυσικά έχει γίνει από όλους τους διεθνείς οργανισμούς, οι οποίοι δεν θέτουν καν θέμα αποστρατικοποίησης των ελληνικών νησιών. Καλό είναι όμως και εμείς ως απλοί πολίτες της μία από τις δύο χώρες να ερευνούμε τα ζητήματα με αντικειμενικότητα και χωρίς συλλογιστικές του τύπου «η Ελλάδα έχει δίκιο, επειδή κι εγώ είμαι Έλληνας».